Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε για μια ακόμα φορά στο κανάλι με την ονομασία GP. Είμαι ο Γιάννης Πατσούρας και πάμε να δούμε το σχετικό βίντεο. Ας ξεκινήσουμε. Όπως καταλάβατε όλοι, το σημερινό βίντεο θα έχει θέμα δύο μηχανάκια, όπως είδατε και στην περιγραφή του βίντεο, τα οποία είναι οι επιλογές που έχω κατασταλάξει, οι δύο επιλογές που έχω κατασταλάξει από πληθώρων μοντέλων που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην αγορά. Είναι τα πολυσυζητημένα μηχανάκια, τα οποία έχουν συζητηθεί πολύ. Πιστεύω ότι έχουν έρθει για να ταράξουν τα νερά στην αγορά, και τα μοντέλα αυτά είναι το 368G της Zodes και το ADX TG400 της SIM. Σήμερα θα σας βάλω μαζί μου στην έρευνα αγοράς που κάνω για να κατασταλάξω ποιο από τα δύο θα προτιμήσω, αν και λίγο πολύ κλείνω προς το Zodes. Θα σας πω τους λόγους και θα προσπαθώ να κρίνω λίγο τα μηχανάκια και να τα ζυγίσω λίγο πολύ, να δω ποιο έχει τα πιο πολλά θετικά, ποιο μου κάνει εμένα, και πάντα θα πω τη δικιά μου κριτική. Δεν πάω να πει ότι είναι σωστό αυτό που θα πω, δεν πάω να πει ότι το άλλο μηχανάκι είναι καλύτερο ή το άλλο είναι πιο χειρότερο ή τα σχετικά. Είναι καθαρά άποψη δικιά μου και θα μοιραστώ μαζί σας την έρευνα αγοράς που κάνω. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ έχω και το σκονάκι μου για να μην τα ξεχάσω. Λοιπόν, πάμε λίγο στα θετικά του SIM, που είναι για μένα, μπορεί να έχει πάρα πολλά, εμένα είναι δύο, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Παράδειγμα, πόσο η μέγεθος έχει την εκδοχή, πόση απόσταση έχει το πλαίσιο από το πάτωμα και τα σχετικά. Θα πω λίγο πιο αναλυτικά τα πράγματα. Τα θετικά που έχει το SIM, και ήμουνα κοντά στο να το προτιμήσω, ήταν οι αναρτήσεις και κυρίως η πίσω. Όπως ξέρετε όλοι, ή για αυτοί που δεν ξέρετε, το SIM έχει πίσω μια μονή ανάρτηση, το λεγόμενο monoshock, που πιάνει πάνω σε ψαλίδι κανονικό και έχει μετάδοση με αλυσίδα. Το μοτέρ είναι στο κέντρο του σκελετού του οχήματος. Ένα άλλο θετικό είναι τα κυβικά, τα οποία έχει 50 κυβικά σχεδόν παραπάνω, που σημαίνει σε ένα ανοιχτό δρόμο θα δουλεύει, θα είναι λίγο πιο ξεκούραστο, θα έχει πιο λίγες στροφές, θεωρητικά θα είναι και πιο οικονομικό. Τι άλλο, αυτά τα δύο είναι σχεδόν τα πολύ έντονα, έτσι, που με κάνανε λίγο να το σκεφτώ λίγο παραπάνω, και ότι είναι μια εταιρεία SIM, την οποία τόσα χρόνια την έχουμε δει, την έχουμε δοκιμάσει, ήμουνα κάτοχος και SIM και είναι δοκιμασμένη και πιστεύω θα είναι ένα καλό μοντέλο που θεωρητικά θα πάει πάρα πολύ καλά στην αγορά. Τώρα, πάμε να δούμε όμως τι με έκανε να επιλέξω το Zodes, το 368G, και να καταλήξω ότι οριστικά θα είναι αυτή η επιλογή μου, το επόμενό μου update, και θα αποχωριστώ το 350E που βλέπετε δίπλα μου. Λοιπόν, το πρώτο θετικό, το πρώτο κριτήριο το δικό μου είναι ότι έχω από χοντάκιας βασικά, έγινα ζοντάκιας και έχω μια δυναμία πλέον στην συγκεκριμένη εταιρεία. Δεν ξέρω γιατί μου κάνει το κλικ, και επειδή 2 χρόνια το δεύτερο Zodes που έχω, είχα άλλο ένα ίδιο σε μαύρο, το έχω δουλέψει, έχω πάει σε πολλά μέρη, απροβλημάτιστο, δεν έχει κάνει το παραμικρό και πιστεύω έχει περάσει το τεστ, και επειδή έχω μια δυναμία στην εταιρεία, είναι το πρώτο θετικό για μένα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω.
Τι δεν έχει το ένα και τι έχει το άλλο. Το SIM δεν έχει τα κάγκελα και τους δύο προβολείς, τους εξτρά, ενώ το Ζόντες το βγάζει με τη μάνα του με τα κάγκελα και τους προβολείς. Ένα πολύ καλό κριτήριο για μένα που επέλεξα το Ζόντες είναι οι ζάντες. Οι ζάντες στο συγκεκριμένο μοντέλο είναι ακτινωτές, που σημαίνει ότι για όσους δεν ξέρουν, οι ακτίνες πάντα έχουν καλύτερη απορρόφηση κραδασμών. Γι' αυτό και τα enduro, όλα τα μηχανάκια έχουν ακτινωτές ζάντες. Το οποίο το ADX TG δεν έχει αλουμινίου ζάντες και αυτό είναι ένα μειονέκτημα για μένα. Βέβαια, δεν έχω σκοπό να πάω να κάνω enduro, σκούτερ είναι και πιστεύω ότι θα με καλύψει πάρα πολύ σε θέμα αναρτήσεων και αυτά που θα σχολιάσω σε λιγάκι. Δεύτερο κριτήριο για μένα πολύ βασικό είναι κάτω από τη σέλα ο χώρος. Στο ADX χωράει ένα κράνος. Στο Zondess 368G χωράει δύο κράνη, συν 1002 άλλα πράγματα από μπουφάν, ό,τι άλλο θέλετε, χωράνε όλα αυτά μαζί. Πολύ βασικό και αυτό, αποθηκευτική χώρη. Δεύτερο κριτήριο που με έκανε να πάω στην συγκεκριμένη επιλογή είναι κάτι που το ψιλοέψαξα και το βρήκα στα τελευταία βίντεο που έψαχνα λίγο στο YouTube. Είναι το βοηθητικό μαξιλαράκι που έχει το χώρισμα πίσω στην πλάτη, που χωρίζει τη σέλα του οδηγού με του συνοδηγού. Παιδιά, αυτό μου φαίνεται πρέπει να το έχει κι άλλο ένα μοντέλο, το T-Max αν δεν κάνω λάθος. Σου δίνει η αυτοεργοστάσιο, η εταιρεία κάποιους αντάπτερες, το οποίο τους βάζεις είναι πιο μεγάλη με ένα μοτισεράκι και μπορείς να το βάλεις και να σηκώσεις το σελάκι, το μεσαίο, το χώρισμα, το οποίο να σου υποστηρίζει καλύτερα τη μέση και να έχει μια πιο άνετη οδήγηση. Θα ανεβάσω εγώ κάποιες σχετικές φωτογραφίες με το συγκεκριμένο και θα καταλάβετε τι εννοώ. Πολύ ωραίο τυπάκι αυτό, πολύ ωραίο θετικό για μένα και επίσης κάνει και πάρα πολύ όμορφη τη σέλα. Θα δείτε σχετικές φωτογραφίες. Δεύτερο κριτήριο πολύ θετικό για τις ζώντες κατ' εμέ είναι η εμφάνιση, παιδιά. Η εμφάνιση πιστεύω είναι super. Είναι έτσι ακριβώς όπως το θέλω. Βέβαια με στεναχώρησε η αντιπροσωπεία, γιατί εγώ θα το προτιμούσα το πράσινο, το ιδιαίτερο χρώμα που βγάζει η εταιρεία, και μέχρι στιγμής δεν το έχει ανακοινώσει. Πιστεύω στα επόμενα μοντέλα, στο επόμενο εξάμηνο θα κάνει την εμφάνιση του και το συγκεκριμένο χρώμα. Όσο για την εμφάνιση του SIM, μου φαίνεται λίγο πιο ψεύτικο, να το πω, λίγο στα πλάγια οι γρίλες που έχει, κάτι ψιλοσιτάκια, ψευτοσιτάκια που έχει, δεν μου αρέσαν, μου βγάζει κάτι ψεύτικο και μου φαίνεται λίγο πιο μικρό. Λοιπόν, δεύτερο θετικό, τρίτο, τέταρτο έχω χάσει το μέτρημα βασικά. Το SIM δεν έχει θερμαινόμενα χερούλια, το Zondess έχει. Ένα άλλο θετικό πάρα πολύ καλό και έχει μια μεγάλη διαφορά είναι στα άλογα και στην υποδύναμη. Το SIM έχει 35 άλογα, το Zondess έχει 39. Όπως έχουμε πει, δεν θα κάνουμε κόντρες. Η δύναμη είναι 4 άλογα διαφορά. Το ένα έχει 35 το SIM άλογα και το Zondess έχει 39. Βασικό κριτήριο που εγώ τη θέλω λίγο τη δύναμη στην προσπέραση. Γενικά, επειδή πάω σε πολλά νησιά και πολλά βουνά, θα ήθελα λίγο έτσι τη δύναμη για να μπορώ να ανεβαίνω και ένα δικάβαλο πιο άνετα. Ένα άλλο βασικό, επειδή είμαι πολύ γκατζετάκιας γενικά στη ζωή μου και γενικά μου αρέσει η τεχνολογία, μου αρέσει το κάτι έτσι το πιο ιδιαίτερο, είναι η οθόνη. Βασικό κριτήριο, βασικό θετικό που έχει η Zondess και δεν έχει η SIM. Η SIM έχει μια τύπου LCD, η οποία δεν έχει συνδεσμολογία, δεν συνδέεται με κινητό να μπορείς να βάλεις
να κάνεις mirroring, να συνδέσεις, δηλαδή να βλέπεις αυτά που έχει το κινητό, να τα εκπέμπεις στην οθόνη του στο μηχανάκι, ούτε να βάλεις ένα GPS και τα σχετικά. Είναι μια απλή οθόνη η οποία έχει το καντράν, τα οποία έχει βασικές λειτουργίες όπως στροφόμετρο, τα χιλιόμετρα και τα σχετικά. Ενώ το ζώντες, όπως ξέρετε στα περισσότερα ζώντες, η οθόνη συνδέεται, έχει κάποια θέματα μέσα, αλλάζουν τα θεματάκια με διαφορετικό καντράν, έχει πολλές επιλογές. Θετικό αυτό και αυτό για μένα, το οποίο με έκανε πιο πολύ να κοιτάξω το ζώντες. Τι άλλο, ελπίζω να μην έχω ξεχάσει κάτι. Βασικά έχω ξεχάσει. Οι αναρτήσεις, όπως ανέφερα στην αρχή του βίντεο, μπορεί να υπερτερεί το SIM, να έχει μονή ανάρτηση. Πίσω όμως έχει μονή ανάρτηση το ένα και το άλλο έχει διπλές αναρτήσεις. Βέβαια, οι διπλές αναρτήσεις είναι αναβαθμισμένες. Δεν είναι σαν το συγκεκριμένο μοντέλο, απλές. Είναι μπουκάλες, έχει μπουκάλες αζότου, οι οποίες όπως και να έχει σίγουρα θα είναι πολύ καλύτερες από το συγκεκριμένο που έχω δίπλα μου. Όμως, ποια είναι η διαφορά με τις αναρτήσεις? Οι αναρτήσεις στο ζώντες είναι όλες μπρος πίσω, είναι ρυθμιζόμενες. Στο SIM δεν είναι ρυθμιζόμενες. Όπως είναι εργοστασιακά το μοντέλο, έτσι θα είναι για μια ζωή. Δεν υπάρχει κάποια ρύθμιση βάσει κιλών ή άμα τη θες λίγο πιο μαλακή, λίγο πιο σκληρή. Δεν πιστεύω να έχω ξεχάσει κάτι, σκοπό. Απλά μοιράζω μαζί σας τον τρόπο σκέψης μου και βλέπω τα θετικά και τα αρνητικά σε κάποια μοντέλα, επειδή κάνω έρευνα αγοράς για να δω ποια θα είναι η επόμενη μου επιλογή. Ελπίζω να βοήθησα κάποιους. Ελπίζω να μην σας επηρεάσω για κάτι κακό, γιατί είχα αναφερθεί και αυτό σε κάποια βίντεο μου πιο παλιά, ότι επηρεάζω τον κόσμο. Δεν το κάνω για να επηρεάσω, δεν έχω συμφέροντα. Κουβέντα κάνουμε. Μπορείτε, αν θέλετε, να μου στείλετε κάποιο σχόλιο εσείς από κάτω το βίντεο, το οποίο να σας απαντήσω, και αν έχω κάποιο λάθος να με διορθώσετε. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Πιστεύω αρχές του χρόνου να το έχω κοντά μου το μοντέλο, το οποίο εκεί θα το κάνουμε μια παρουσίαση με τον τρόπο το δικό μου πάντα, δεν θα πω γιατί είμαι και άσχετος. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά, καλή συνέχεια, καλές και ασφαλές βόλτες. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.